Δεν πιστεύω να με ζυγίσεις. Όχι, φυσικά. Καλημέρα σας. Και καλή βραδιά. Στη δεύτερη ζυγίζεις, να μην έρθω ξανά. Χρειάζεται. Λοιπόν. Γεια σας κορίτσια μου, τι κάνετε! Όλα έτσι ξεκινάω, πρέπει να το αλλάξω αυτό. Γεια σας κορίτσια μου, τι κάνετε! Καλώς ήρθατε και πάλι σε ένα ακόμα επεισόδιο Μαμά Τρέξε. Το επόμενο θα βγει μετά από ένα χρόνο με τους ρυθμούς που πάμε, αλλά μην στενοχωριέστε, όσοι ζείτε θα το παρακολουθήσετε. Σήμερα βρισκόμαστε στο Nutri Healthy Balance της Αγγέλικα Κελεσίδου και θα μιλήσουμε για διατροφή και για τα νέα μας. Θα μιλήσουμε πρώτα για τα νέα μας, αλλά θα μιλήσουμε και για διατροφή παιδική, που μας αφορά όλες, γιατί είμαστε και οι δύο μανούλες και είστε και εσείς περισσότερες. Οπότε θα πούμε κάποια πράγματα. Αγγέλικα, χαίρομαι πάρα πολύ που σε συναντάω. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι στο γραφείο μου σήμερα. Και εγώ πάρα πολύ. Ιδιαίτερα που δεν θα με ζυγίσεις, χαίρομαι και γι' αυτό. Δεν είχα τέτοιο σκοπό. Φρέσκια μανούλα, έτσι. Φρέσκια μανούλα. Εντάξει, 2 χρόνια έγινε το παιδάκι μου τώρα. Εσένα πώς είναι η μικρή σου? Και εμένα θα γίνει 2 το Δεκέμβρη. Κοιμάσαι εσύ? Θα σου πω ότι κοιμόμαστε όταν δεν αρρωσταίνουμε. Τώρα που είμαστε λίγο άρρωστοι, είμαστε περίεργα. Ναι. Βρήκατε τους ρυθμούς σας εσείς? Εντάξει, εμείς κοιμόμαστε λίγο περισσότερο, η αλήθεια είναι. Και πώς είναι να είσαι με 2 παιδάκια στο σπίτι? Ναι. Πώς τα προλαβαίνεις? Εντάξει, λίγο δύσκολο η αλήθεια είναι. Αλλά έχω συνηθίσει το ξενύχτη από την πρώτη μου, η οποία ήταν καλό σχολείο να μάθω στο ξενύχτη. Λένε ότι αν το πρώτο παιδάκι είναι λίγο δύσκολο, μετά το δεύτερο είναι λίγο πιο. Όχι, ήταν και οι δύο δύσκολες. Καλημέρα σας. Δεν υπήρχε. Ήταν και οι δύο δύσκολες. Απλά η Βικτωρία ήταν πρώτη, δηλαδή ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Από ένα σημείο και μετά απλά το συνηθίζεις, νομίζω. Το ξενύχτη σίγουρα, ναι. Λες ότι δεν το χρειάζομαι τον ύπνο, είναι μια πολυτέλεια που δεν τη χρειάζεται. Ναι, αλλά τώρα με το Μαμά Τρέξε έχεις γίνει πιο δραστήρια από ποτέ. Ναι. Εντάξει, δεν μιλάει. Ενώ εσύ πας πίσω, σε βλέπω. Εγώ ξέρεις τι, έχω αυτή την τάση να κάτι θέλω να κάνω συνέχεια, να εξελίσσομαι. Και ειδικά μετά το μωρό ήταν λες και έχω πάρει φωτιά. Είσαι και εδώ, είσαι και στη Σκύδρα. Είμαι και εδώ, είμαι και στη Σκύδρα. Πώς πάει αυτή η διχοτόμηση, για πες μας. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, θα σου πω την αλήθεια. Είναι δύσκολο τώρα με το παιδί, είναι δύσκολο το πανέλα, το ότι χάνω χρόνο στις μετακινήσεις. Κατά τα άλλα, με πρόγραμμα βγαίνουν όλα. Θέλει πρόγραμμα. Θέλει πρόγραμμα στη ζωή, στη δουλειά, στο γυμναστήριο, στο σπίτι, σε όλα. Αφού προλαβαίνεις. Εσύ δουλεύεις με πρόγραμμα? Ναι, πλέον τα γράφω, η αλήθεια είναι. Αυτό με βοήθησε πάρα πολύ στο να τα γράφω. Γιατί πλέον σηκώνομαι το πρωί και δεν τα θυμάμαι διαφορετικά. Οπότε πρέπει να γράφω τι έχω να κάνω, γιατί αλλιώς δεν θυμάμαι τίποτα. Σήμερα θα μιλήσουμε πάρα πολύ για οργάνωση. Όλα είναι οργάνωση. Χωρίς πρόγραμμα δεν πάει πουθενά. Διατροφή δεν τα πάω καλά με την οργάνωση. Μάλλον έχεις καλό μεταβολισμό τότε. Ναι, δεν τα πάω καλά. Δεν πολύ προλαβαίνω να φάω ή τρώω. Δεν είμαι καλό παράδειγμα. Θα σου δώσω κάποια tips για την οργάνωση και θα τα καταφέρεις. Είναι πάρα πολύ διαφορετική τομή στη ζωή σου, όπου θα πρέπει όχι να είσαι τέλεια σε όλα, θα πρέπει να οργανώσεις κάποιες παραμέτρους. Νιώθεις ότι αλλάζουν οι ρόλοι, Ναι, είμαστε λίγο αγχωμένες νομίζω όμως. Ναι. Αυτό σε κόβει τίποτα. Κόβει. Ξέρεις τι, είναι δύσκολο το να δουλεύεις, να μην έχεις βοήθεια, να σου κοιτάξουν τα παιδιά. Τώρα μιλάμε για ώρες δουλειάς 12 ώρα στο γραφείο. Δεν βγαίνουν αυτές οι ώρες. Ευτυχώς βοηθάει πάρα πολύ ο άντρας μου. Έχουμε μια γυναίκα φυσικά να προσέχει το παιδί. Ξεκίνησε τώρα και σχολείο και είναι πιο εύκολα. Απλά είναι αυτό το ότι δεν ηρεμεί και εμένα το μυαλό μου, ρε παιδί μου. Θέλω μονίμως κάτι να κάνω. Μία οι δουλειές, μία τα μηχανήματα, μία τώρα σκέφτομαι να ετοιμάσω κάτι καινούριο. Θέλω μονίμως να εξελίσσομαι, όχι για να είμαι στην επικαιρότητα, για να ηρεμεί η ψυχούλα μου. Μπορείς να το καταλάβεις αυτό? Βλέπεις, παρακολουθώ, νομίζω ότι έχεις λίγο ξεφύγει από το παραδοσιακό, το διατροφικό. Έλα να σου βάλουμε για διατροφή λίγο. Νομίζω ότι το έχεις εξελίξει πολύ. Κάποτε ήμουν focus, μόνο διατροφή, τίποτα άλλο. Πλέον με τις απαιτήσεις που έχει ο κόσμος, όσο προχωράει η εξέλιξη και το οτιδήποτε, πρέπει κάτι να κάνεις για να ξεχωρίσεις. Και στο λέω και πάλι, δεν είναι για να ξεχωρίσω και να είμαι μπροστά από τους υπόλοιπους, είναι γιατί έτσι νιώθω καλά εγώ, νιώθω ότι εξελίσσομαι, δεν μου αρέσει η στασιμότητα. Ό,τι είχα να προσφέρω στο κομμάτι της διατροφής, το έχω προσφέρει. Από εκεί και πέρα προσπαθώ να εξελίξω το πλάνο διατροφής μου, να γίνει συμβατό στον κόσμο με τρόφιμα τα οποία να είναι αρεστά σε εσένα που θα επιλέξεις να κάνεις ένα πλάνο διατροφής, να μην είναι κάτι καταπιεστικό, αλλά και παράλληλα να σου προσφέρω και ένα πακέτο να κάνεις τα μηχανήματά σου για να έχεις καλύτερο αποτέλεσμα. Να σου προσφέρω συνταγές, γνώσεις, εμπειρίες για το πώς θα μάθεις να κάνεις διατροφή για να είσαι υγιής και όχι απλά για να χάσεις βάρος και να έχεις ένα πιο ωραίο σώμα. Ναι, ωραία. Πολλά μηχανήματα. Είναι πολλά μηχανήματα τα οποία εγώ δεν τα ξέρω. Πρέπει μετά να μου κάνει μια καινούργια συνέντευξη μόνο για τα μηχανήματά της που υπάρχουν εδώ μέσα. Φιλενάδα, θα πρέπει να δεις την προηγούμενη συνέντευξή μου στο Nostalgics.
Το είπα σωστά. Καλά το πες, σωστά. Link από κάτω, ρε, ένα link από κάτω. Πες πόσα θέλεις, πες. Ήταν μια υπέροχη συνέντευξη με τον Τζούλιαν και τον Τέο, όπου αναλύσαμε όλη αυτή την πορεία μου με τα μηχανήματα και την πορεία του πώς ξεκίνησε τα γραφεία και πώς έχει εξελιχθεί όλο αυτό. Ας έρθουμε λίγο τώρα για τα παιδάκια να μιλήσουμε. Γιατί τώρα αυτό με τη διατροφή, η αλήθεια είναι ότι μου γεννήθηκε το να προσέξω περισσότερο τη διατροφή μου από τη στιγμή που έγινα μητέρα. Ωραία. Δηλαδή πριν από αυτό δεν πολύ ασχολιόμουν να το δω σοβαρά. Έλεγα εντάξει, ό,τι φάμε, θα φάμε αυτό, δεν θα φάμε 2 μέρες. Είχα λίγο το πιο το φυτιτικό πλάνο στη ζωή μου. Από τη στιγμή που είδα ότι πρέπει να φροντίσω έναν ακόμα άνθρωπο. Που είσαι υπεύθυνη γι' αυτό και πρέπει να δώσεις ένα παράδειγμα. Ναι. Κάπως έτσι άρχισαν να μου γίνονται νέες ευθύνες, τέλος πάντων. Και άρχισα να προβληματίζομαι γιατί εγώ κατάλαβα ότι είμαι τα έχω μάθει όλα λάθος. Δεν ξέρω. Γιατί το λες αυτό, έχεις λάθος πρότυπα από την οικογένειά σου. Έχω τελείως λάθος πρότυπα. Μπορούμε να συζητήσουμε πάρα πολλές ώρες, αλλά αυτή είναι αυτή η συζήτηση να κάνουμε το ψυχιατρό μου. Αγάπη μου, όχι. Έλα, ένας διαιτολόγος να ξέρεις ότι είναι και ψυχολόγος μαζί, οπότε εμείς εδώ πέρα τα συζητάμε όλα. Θα μας πάρει πάρα πολύ ώρα. Είναι μια ακόμη εκπομπή συζήτηση για τη μητέρα μου. Αλλά ναι, τέλος πάντων, νομίζω ότι οι περισσότεροι τα έχουν μάθει λάθος. Ή νομίζουν ότι τα ξέρουν σωστά, αλλά κάποιοι τα ξέρουν πάλι λάθος. Είναι αυτό το κλασικό το ότι φάει όλο στο πιάτο, ας πούμε, το πρώτο που μου έρχεται. Ή αν κάνεις αυτό θα σου επιβράβευσει, θα βάζει ένα γλυκό. Είναι ένα άλλο λάθος. Αλλά ας αρχίσουμε τέλος πάντων από κάπου να τα πιάσουμε ένα-ένα. Ξέρεις τι, να σε διακόψω λίγο. Είπες πριν, όλοι τα έχουμε μάθει λάθος. Έχουμε λάθος πρότυπα. Ας μην μαζί σου. Ναι, άλλο θέλω να καταλήξω. Στο γεγονός ότι μια μαμά πάντα είναι αυτή που ξέρει ποιο είναι το σωστό για το παιδί της. Απλά ένας διατροφολόγος, ένας ειδικός υγείας, θα δώσει κάποιες συμβουλές στο πώς να εξελίξει αυτές τις γνώσεις της μαμάς ή να διορθώσει μικρές παραμέτρους. Αλλά πάντα η μαμά ξέρει κάτι παραπάνω να ξέρει. Καλά, δεν είμαι πολύ σίγουρη γι' αυτό. Ας ξεκινήσουμε για το πρωινό, ας πούμε. Είναι τόσο σημαντικό το πρωινό στο παιδί? Το πρωινό γεύμα είναι το σημαντικότερο γεύμα της ημέρας για πάρα πολλούς λόγους. Τι να σου πω. Καταρχήν είναι το σημαντικότερο γεύμα της ημέρας γιατί από εκεί μπαίνουν όλες οι βάσεις. Εάν το παιδί δεν πάρει τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά το πρωί, πριν φύγει στο σχολείο, θα σου πω εγώ ότι πηγαίνει στο σχολείο, μετά θα πέσει κατευθείαν σε κάποια τρόφιμα τα οποία είναι πλούσια σε λιπαρά ή ζάχαρη για να καλύψει αυτό το κενό που δεν έχει φάει το πρωί. Οπότε φροντίζουμε να έχει φάει ένα πρόγευμα πριν φύγει από το σπίτι και ιδανικά καλό θα είναι να καταναλώνει όλη η οικογένεια πρωινό μαζί πριν φύγουν από το σπίτι. Έτσι με αυτόν τον τρόπο, καθώς το παιδί μετά θα έχει καλύψει κάποιες θερμίδες, κάποιες ανάγκες του πριν πάει στο σχολείο, και θα φάει πιο φυσιολογικά, πιο λιτά στο σχολείο, αλλά και θα έχουμε μειωμένο φόβο στην ανάπτυξη της παιδικής παχυσαρκίας. Ιδανικό ακούγεται αυτό με το όλοι τρώμε πρωινό. Αν σκεφτώ δηλαδή τα ωράρια, το πόσο. Πες μου λίγο τι δίνεις εσύ στα παιδάκια σου για πρωινό στο σχολείο. Αυτό θα λέω. Εμένα η Βικτωρία δεν θέλει να φάει πρωινό, ας πούμε. Με το ζόρι σηκώνεται μισή ώρα πριν φύγουμε, πριν χτυπήσει το κουδούνι και δεν θέλει να φάει. Δεν θέλει ούτε γάλα, ας πούμε, και δεν τη πιέζω σε αυτό. Οπότε δεν θέλει. Δεν θέλει. Έχεις δοκιμάσει να δώσεις κάποια άλλα γεύματα να είναι πιο δελεαστικά? Ναι, αν της πω θέλεις ένα μπισκότο, ίσως μου πει ναι. Αλλά δεν θα της δώσω μπισκότο, η αλήθεια είναι. Δεν έπεσες ποτέ σε αυτό την σκέψη? Όχι. Μπισκότο θα το φτιάξεις εσύ ή θα είναι έτοιμο του εμπορίου? Θα είναι έτοιμο του εμπορίου. Κάνουν εξαιρετικά μπισκότα. Συμφωνώ απόλυτα. Θέλεις να σου δώσω κάποιες ιδέες, ίσως σε βοηθήσουν για να δοκιμάσεις μαζί με τη μικρή σου, να δώσεις κάποια νέα γεύματα στο σχολείο? Αυτό που παίρνει μαζί της στο σχολείο η Βικτωρία είναι δικά μου. Δηλαδή δεν θα της δώσω λεφτά να πάρει από το κηλικείο. Δώσε μου κάποιες ιδέες, τι παίρνεις, μίλησέ μου. Θα πάρει ψωμεφιστικό βούτυρο και φρούτο. Πάντα υπάρχει ένα φρούτο στο κουτάκι της με το φαγητό. Το κολατσιό της. Είναι τόστ με φρούτο, φιστικό βούτυρο με φρούτο, μπάρα με φρούτο. Δηλαδή αυτοί είναι οι συνδυασμοί που επιλέγω. Ωραία. Θέλεις να σου μιλήσω λίγο για κάποια γεύματα, κάποιες ιδέες, για να δώσουμε και στον κόσμο λίγο κάποιες ιδέες στο τι μπορούμε να δίνουμε στα παιδάκια μας στο σχολείο, σαν υγιεινές επιλογές, που να μην επιβαρύνουν και οικονομικά το σπίτι, αλλά και να παίρνουμε και τις κατάλληλες θερμίδες και θρεπτικά συστατικά. Δεν σου αρέσει αυτό? Ναι. Από ποιο ότι θες να σου προτείνω. Και ποιος θα πει στον Τέο να το κόψει αυτό τώρα, θα το πει κανείς? Θα πει ο Τέο τώρα. Τέο, κόψτε αυτό. Γεια σου, Τέο! Από πού πριν θες να το πω?
Αρχικά μπορούμε να ξεκινήσουμε με το τοστάκι. Φυσικά δεν θα σου μιλήσω για το τόστ κασέρι γαλοπούλα, αυτό το σύνηθες, το οποίο νομίζω ότι, όχι νομίζω, αυτή η γαλοπούλα πλέον έχει καταργηθεί, δεν είναι τόσο υγιεινή και πόσο μάλλον για τα παιδάκια. Φυσικά και για τους ενήλικες. Επομένως, μπορείς να δώσεις ένα τοστάκι με κασέρι χαμηλών λιπαρών και λαχανικά. Ένα τοστάκι με κοτόπουλο και κασέρι και λαχανικά. Μπορείς να δώσεις αντί για ένα κουρασάν, ένα τοστάκι με βούτυρα καρπών, με ταχίνι μέλι, με φυστικό βούτυρο κακάο, μια τορτίγια με λιωμένη σοκολάτα και μπανάνα. Μπορείς αντί για πατατάκια να δώσεις ξηρούς καρπούς, σπιτικές μπάρες δημητριακών με βρώμη, χωρίς ζάχαρη, μπισκότα. Μπορείς να δώσεις κάποιο γιαουρτάκι με φρούτα, μάφιν με λαχανικά, με τυράκι, σπιτικές πίτες, σπιτικές πίτσες. Νομίζω ότι υπάρχουν άπειρες επιλογές αν κάτσεις να σκεφτείς. Και να μην μείνουμε σε αυτά τα συγκεκριμένα πρωινά που δίνουμε στα παιδιά μας και νομίζω ότι πλέον τους κουράζει αυτό από ένα σημείο και μετά. Και ίσως είναι και αυτός ένας λόγος που δεν θέλουν να καταναλώνουν το γεύμα στο σχολείο. Ναι, ακόμα πάλι καλά δεν έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Δηλαδή, φοβάμαι ότι τη στιγμή που η Βικτωρία θα αποφασίσει να αγοράσει κάτι από το κηλικείο ή το τι θα επιλέξει, τι θα είναι αυτό. Σε αγχώνει αυτό το τι τρώει στο σχολείο. Για να μην σε αγχώνει το τι τρώει το παιδί στο σχολείο, θα πρέπει να υπάρξει μια ρουτίνα. Θα πρέπει εσύ με τη Βικτωρία να ετοιμάζετε τα γεύματα στο σπίτι μαζί να επιλέγετε το τι τρόφιμα θα υπάρχουν στο ντουλάπι σας για να οργανώσετε το ταπεράκι της Βικτωρίας. Θα πρέπει αυτά που βάζεις μέσα στο ταπεράκι να είναι αναλύωτα. Δηλαδή, να μην βάλεις κάτι το οποίο μπορεί να χαλάσει και τελικά η Βικτωρία να μην είναι νηστική και να πάει στην επιλογή του να πάρω κάτι από το κηλικείο. Φρόντισε να δίνεις πάντα ένα πολύχρωμο σακουλάκι με λαχανικά, στίξ καρότου, αγκουριού, στην τσάντα. Για να μου το φέρει μετά στην όχι. Πίστεψέ με ότι όταν κάτι δεν τους αρέσει πολύ, εμείς οι διατροφολόγοι προτείνουμε να το βάζουμε συνέχεια μπροστά τους. Μέρα με τη μέρα αυτό γίνεται συνήθεια. Και πίστεψέ με, μια μέρα η Βικτωρία θα το φάει. Επίσης, δεν θα ξεχνάς να τρώτε ένα πρωινό μαζί πριν φύγει από το σπίτι. Επομένως, θα είσαι σίγουρη ότι είναι χορτάτη και αυτό που θα φάει στο σχολείο θα είναι το έξτρα. Και ως τελευταία λύση θα σου πω ότι πρέπει να ερευνήσεις λιγάκι το τι υπάρχει στο κηλικείο του σχολείου και στο γειτονικό φούρνο, ώστε να ξέρεις ότι αν η Βικτωρία δεν θελήσει να φάει το δικό σου φαγητό, τι θα επιλέξει από εκεί. Ναι, μελλοντικά έχω σκεφτεί να κάνω κάποιες κινήσεις με εφημερίδα για ηλίου καπέλου. Ώστε να όμως είναι. Τα αφήνω για μετά ακόμα, είμαι λίγο χαλαρή. Είναι μόλις 6 χρονών, οπότε δεν έχει λεφτά. Έχουμε χρόνο. Αν ένα παιδάκι δεν τρώει λαχανικά, μπορείς την ώρα του γεύματος του μεσημεριανού να δώσεις πρώτα τα λαχανικά σε ωραία σχηματάκια κομμένα και μετά το κύριος γεύμα. Το έχω κάνει. Υπάρχει μεγαλύτερη πιθανότητα να φάει. Το έχω κάνει, μου νιώθω ότι κάτι δεν πήγε πολύ καλά εδώ. Το έχω κάνει. Μπορείς να συνοδεύσεις τα λαχανικά με την αγαπημένη σάλτσα της Βικτωρίας, ούτως ώστε να τα βουτάει εκεί μέσα. Δεν έχει σάλτσα. Ακύρωσέ με. Μπορείς να βάλεις τα λαχανικά μέσα στην αγαπημένη της μακαρονάδα. Έχω κάνει σχεδόν τα πάντα. Μέσα σε κέικ. Έχεις πέσει σε πολύ δύσκολη περίπτωση. Μπορείς να αντικαταστήσεις τα λαχανικά με φρούτα, γιατί είναι στην ίδια κατηγορία και έχουν παρόμοια θρεπτικά συστατικά. Εντάξει, έχουμε 2-3 φρούτα, η αλήθεια είναι που τρώμε. Μπορείς να δώσεις το καλό παράδειγμα. Ξέρεις τι, όταν ένα παιδάκι δεν τρώει πάρα πολύ εύκολα το φαγητό του, αρχικά δεν πρέπει να το πιέσεις. Αυτό το άγχος που νιώθεις εσύ το μεταφέρεις στο παιδί και αυτό γίνεται χειρότερο. Δεν το παρακαλάς. Εάν σου κάνει κάποια σκηνή με νεύρα, με tantrums, προσπαθείς να μην υποκύψεις και δημιουργείς ένα άλλο παιχνίδι, αλλάζεις την ατμόσφαιρα και απλά αφήνεις την κατάσταση στην άκρη μέχρι να επανέλθεις δρυμύτερη. Δεν πιέζεις, δεν αγχώνεις το παιδί, δεν δίνεις άλλες εναλλακτικές. Ενημερώνεις πως το επόμενο γεύμα είναι την τάδε ώρα, επομένως αν δεν καταναλώσεις αυτό, το επόμενο φαγητό σου θα είναι αυτό. Εάν το παιδί πεινάσει νωρίτερα από αυτή την προκαθορισμένη ώρα, δίνεις το ίδιο φαγητό. Τα έχω περάσει όλα αυτά. Κάνετε οικογενειακά γεύματα, τρώτε όλοι μαζί στο σπίτι ή τρως μόνο εσύ με το παιδί ή το παιδί με κάποιον άλλον φροντιστή. Μόνο εγώ με το παιδί. Ωραία. Το Σαββατοκύριακο κάνουμε οικογενειακά γεύματα, αλλά συνήθως τρώω μόνο εγώ με τη Βικτωρία ή ταΐζω εγώ τη Βικτωρία, η αλήθεια είναι. Νευριάζεις όταν δεν τρώει το φαγητό της. Πιο παλιά νευρίαζε, τώρα το έχουμε βρει. Αλλά πέρασα η πρώτη τριετία ήταν δύσκολη, πολύ. Δηλαδή ήταν πολύ δύσκολη. Και ποιο ήταν, πέρα από την καραντίνα, τι έγινε στην καραντίνα που οδήγησε τη Βικτωρία στο να μπορέσει να φάει το φαγητό της πιο εύκολα? Είχαμε πάρα πολύ χρόνο. Το μεσημεριανό μας ξεκινούσε 2 η ώρα
και τελείωνε στις 6. Άρα θέλεις να μου πεις ότι υπήρχε πίεση εκείνη την ώρα ή υπήρχε παιχνίδι την ώρα του φαγητού και το έβλεπε έτσι το μωρό και έτρωγε πιο εύκολα? Είχα πάρα πολύ ελεύθερο χρόνο που έλεγα: «ΟΚ, θα κάτσουμε 2 η ώρα και μέχρι να φας το φαγητό σου καθόμαστε, ρε παιδί μου, θα μιλάμε». Και 4 ώρες τρώγαμε μεσημεριανό. Οπότε... Όπου αυτό μέρα με τη μέρα, ο χρόνος αυτός μειωνόταν και γινόταν πιο εύκολο. Ναι. Ωραία, αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Κάπως έτσι δηλαδή κερδίθηκε αυτή η μάχη. Ναι, αλλά τα κατάφερες. Ναι, ήταν δύσκολο. Για τα κεράσματα στο σχολείο επίσης είναι ένα θέμα, γιατί αυτό δεν μπορείς να το ελέγξεις προφανώς και δεν μπορείς να πεις στο παιδί σου ότι δεν θα φας το κέρασμα που θα σου δώσουν. Φυσικά και δεν μπορείς να το ελέγξεις, αλλά πλέον στα social έχει γίνει ένας μεγάλος ντόρος για τα κεράσματα στο σχολείο και πιστεύω πως όλοι οφείλουμε να ενημερωθούμε. Οι γιορτές του σχολείου, οι ονομαστικές εορτές, τα γενέθλια, έχουμε συνηθίσει να πηγαίνουμε κάποια δωράκια. Τα οποία δωράκια συνήθως είναι γλυκά, είναι μπισκότα, είναι κέικ, είναι γλυφιτζούρια, είναι ζαχαρωτά. Γιατί είναι και η εύκολη λύση, αλλά και γιατί ξέρουμε ότι με αυτά θα γίνει πολύ χαρούμενο το άλλο παιδάκι που θα το κεράσουμε. Ναι, αλλά εσύ, δεν ξέρουμε εάν απευθυνόμαστε σε ένα παιδάκι, σε μια οικογένεια με χ θρησκευτικές αντιλήψεις, χ κουλτούρα. Μπορεί να υπάρχουν κάποιες τροφικές αλλεργίες που δεν ξέρουμε, μπορεί να έχουμε ζαχαρόδι διαβήτη, μπορεί να έχουμε κοιλιοκάκι, πράγματα τα οποία δεν νοιάζουν εμένα ή εσένα, νοιάζουν μόνο τη μητέρα, το παιδί και τη δασκάλα. Και ούτε η δασκάλα οφείλει να μας ενημερώσει εμάς για το τι θέματα υπάρχουν υγείας σε ένα παιδάκι. Επομένως, τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να δώσουμε άλλα δωράκια, μπορούμε να δώσουμε μπαλόνια, μπορούμε να δώσουμε σαπουνόφουσκες, παζλ, αναμνηστικές φωτογραφίες με όλα τα παιδάκια. Δηλαδή, νομίζω ότι αν σκεφτούμε διάφορες ιδέες, αν ψάξουμε και λίγο στο ίντερνετ, μπορούμε να βρούμε 1002 άλλους τρόπους όπου δεν θα φέρουμε σε δύσκολη θέση κάποιο παιδάκι. Και στην τελική, να σου πω κάτι, αν θέλουμε και καλά να φτιάξουμε κάποιο γλύκισμα, να φτιάξουμε ένα κεκάκι όπου να καλύπτει όλες τις παραμέτρους. Να είναι κεκάκι βρώμης, χωρίς γλουτένι άρα, χωρίς ζάχαρη, με κάποιο λαχανικό, με κάποια αποξηραμένα φρούτα, χωρίς ξηρό καρπό, καλύπτεις πολλές παραμέτρους. Γιατί εσύ μπορεί να θες να μπεις στην κουζίνα για να ευχαριστήσεις τα παιδάκια στο σχολείο. Ναι, μια νοστιμιά να φτιάξουμε. Ναι, αλλιώς δώσε μπαλόνι. Δεν ξέρω. Αλλά ναι, έχεις δίκιο, η αλήθεια είναι. Ναι. Εγώ καραμέλα, σοκολάτες, η αλήθεια. Αλλά θα το σκεφτώ την επόμενη φορά. Θέλω να μου πεις, γιατί η μαμά τρέξε, τα παιδάκια σου αν αθλούνται. Ναι. Και αν έχεις σκεφτεί λίγο το κομμάτι της αθλητικής διατροφής. Πώς κάνεις κάτι ιδιαίτερο στα παιδιά σου? Το έχω σκεφτεί πολύ σοβαρά σε μένα την αθλητική διατροφή και μελλοντικά θα το σκεφτώ και για τα παιδιά μου. Γιατί δεν νομίζω ότι υπάρχει αρκετή εμπειρία στη διατροφή. Υπάρχουν διαιτολόγοι που νομίζω καλύπτουν πάρα πολύ τη διατροφή, αλλά αθλητική διατροφή δεν νομίζω ότι υπάρχουν πάρα πολλοί που γνωρίζουν. Θα πρέπει να εξειδικεύεται κάποιος στην αθλητική διατροφή. Εγώ εξειδικεύομαι και στην αθλητική διατροφή και στην εγκυμοσύνη. Αυτό που θέλω να σου πω είναι ότι κυρίως για τα παιδάκια που αθλούνται, αυτά που μας ενδιαφέρουν, δεν θα σου μιλήσω για τα μακροθρεπτικά συστατικά. Αυτό που θα σου πω είναι ότι τα γεύματά τους θα πρέπει να είναι νόστιμα, υγιεινά, θρεπτικά, να τους ενυδατώνουν, να γίνονται σε ευχάριστο χώρο, να μην τους πιέζουν, να μην είναι κενές θερμίδες, να μην αποκλείουμε μεγάλες ομάδες τροφίμων. Αν ένα παιδάκι ζητήσει κάτι συγκεκριμένο, του το δίνουμε μια φορά στο τόσο, εντάξει. Φυσικά και θέλω να τρέφονται όλα τα παιδάκια υγιεινά, αλλά δεν μπορείς στην κοινωνία που ζούμε, δεν μπορείς να απομακρύνεις κάποια τρόφιμα, κάποιες μεγάλες ομάδες τροφίμων από τη ζωή τους, γιατί θα τους κάνεις μεγαλύτερο κακό. Επομένως, όλα συνειδητά με μέτρο. Για τα γλυκά, μέσα στην εβδομάδα, αυτή η μάστιγα των γλυκών, τι έχεις να πεις? Καταναλώνουν πολλά γλυκά τα παιδιά σου? Έχουν μεγαλώσει με γιαγιάδες και παππούδες. Οπότε, όπως καταλαβαίνεις, ζητάμε κάθε μέρα γλυκό. Δεν περνάει η μέρα που να μην ψάξουμε τη σοκολάτα. Το ξέρεις ότι αυτό γίνεται από ένα σημείο και μετά και λίγο συνήθεια? Ναι. Είναι σαν να πηγαίνεις στο σινεμά και να δεις ταινία και αυτόματα ζητάς να πάρεις popcorn. Γιατί ξέρεις ότι εγώ θα δω ταινία τρώγοντας popcorn. Έτσι και το παιδί ξέρει ότι εγώ αν θα πάω στη γιαγιά και στον παππού θα φάω σοκολάτα. Ναι, νομίζω ότι είναι και μια μορφή εθισμού. Δηλαδή, πέρα από είναι εθισμός η σοκολάτα. Ειδικά γι' αυτό λέμε εμείς οι διατροφολόγοι ότι μέχρι τα 2 έτη δεν δίνουμε ζάχαρη και αλάτι στο παιδί. Όχι μόνο τόσο γιατί δεν έχει να του προσφέρει κάτι, αλλά γιατί είναι ένας εθιστικός παράγοντας στο μυαλό του παιδιού η ζάχαρη και το αλάτι. Πόσες φορές τη μέρα επιτρέπεται να δώσουμε γλυκό? Την ημέρα? Συγγνώμη. Να, είδες, έχω με τη μαμά μου. Τη βδομάδα. Θα σου πω ανάλογα με το παιδί.
Ανάλογα με το μεταβολισμό. Εάν σου μιλήσω για ένα παιδάκι το οποίο το έχω μετρήσει, έχω δει το μεταβολισμό του, θα μπορέσω να σου μιλήσω πιο συγκεκριμένα. Για ένα παιδάκι που δεν ξέρω, τυπικά θα σου πω 1 με 2 φορές την εβδομάδα και ανάλογα το τι του δίνουμε. Μπορούμε να ορίσουμε σαν οικογένεια 1 μέρα, π.χ. την Κυριακή, το Σάββατο που είμαστε πιο άνετοι και θα βγούμε όλοι μια βόλτα έξω και θα πούμε: η μαμά, ο μπαμπάς και τα παιδάκια σήμερα θα φάνε το αγαπημένο τους γλυκό. Θα πρέπει να το δουν σαν γιορτή και όχι σαν απαγόρευση, σαν μια cheat day, cheat meal που στο επιτρέπω μια συγκεκριμένη μέρα της εβδομάδας. Σήμερα το γιορτάζουμε και τρώμε το γλυκό μας. Ξέρεις ότι με τα πολλά γλυκά, το πολύ αλάτι, την πολύ ζάχαρη, οδηγείται και το υπερφαγικό επεισόδιο. Έχεις ακούσει για τα υπερφαγικά επεισόδια ότι σημαίνουν και στα παιδιά. Κυρίως είναι ψυχολογικοί λόγοι, ακόμα και στα παιδιά. Είναι πολύ σύνηθες. Θα σου πω η αλήθεια, μετά την καραντίνα, τα περιστατικά με υπερφαγικά επεισόδια στα παιδιά έχουν αυξηθεί πάρα πολύ. Καθώς μιλάω και με άλλους διατροφολόγους. Τι μπορείς να κάνεις γι' αυτό? Μπορείς, όπως και στους ενήλικες, να καταγράψεις ένα ημερολόγιο καταγραφής. Γράφουμε τι τρώμε. Η Βικτόρια σήμερα έφαγε αυτό, αυτό και αυτό. Αλλά η Βικτόρια σήμερα έφαγε και ένα πατατάκι, μια μεγάλη σοκολάτα την τάδε ώρα. Γιατί ήταν στεναχωρημένη, γιατί ήταν χαρούμενη, γιατί ήταν θυμωμένη, γιατί η μαμά δεν της πήρε το αγαπημένο της παιχνίδι, γιατί ήθελε να δει περισσότερη ώρα. Θέλουμε να ξέρουμε το συναίσθημα του παιδιού που το οδήγησε στο να φάει τη σοκολάτα ή το πατατάκι τη συγκεκριμένη ώρα. Δεν αποκλείουμε μεγάλες ομάδες τροφίμων για μεγάλο χρονικό διάστημα. Δίνουμε στα παιδιά το αγαπημένο τους γλυκό μια φορά την εβδομάδα, που την έχουμε ορίσει όλοι μαζί. Βάζουμε τα παιδιά στη ρουτίνα του σούπερ μάρκετ και στην οργάνωση των γευμάτων. Δηλαδή, φτιάχνουμε το δικό μου το παιδάκι, θα το πάρω μαζί μου στο σπίτι και θα οργανώσουμε τη λίστα του σούπερ μάρκετ. Και θα πω: Φίλιππε, από το ψυγείο μας λείπει τα μήλα, το γιαούρτι, τα αυγά, από το ντουλάπι τα μακαρόνια. Και τι θέλεις να σου πάρει η μαμά σήμερα από το σούπερ μάρκετ? Θέλεις ένα? Δίνω 2 επιλογές. Θέλεις ένα γλυφιτζούρι ή μία σοκολάτα? Και ο Φίλιππος θα μου πει: Μαμά, θέλω ένα γλυφιτζούρι. Θα το γράψουμε στη λίστα μας, θα πάμε στο σούπερ μάρκετ και η μαμά θα πάρει το γλυφιτζούρι και θα το βάλει στο σούπερ μάρκετ. Ο Φίλιππος θέλει να το φάει εκείνη την ώρα, στο καρότσι μέσα. Αυτό δεν επιτρέπεται, γιατί με αυτόν τον τρόπο μαθαίνουμε και καλούς τρόπους στο παιδί. Το ότι δεν μπαίνουμε σε ένα μαγαζί και ψωνίζουμε ό,τι θέλουμε και το παίρνουμε, το τρώμε εκείνη την ώρα. Το πληρώνουμε και επιτρέπεται να το φάμε στο αμάξι. Είναι πολλά τα ωφέλη από αυτή την κατάσταση. Και επικοινωνιακούς τρόπους και στο ότι το παιδί μαθαίνει να διαχειρίζεται τα υπερφαγικά του επεισόδια. Και τέλος πάντων, αν δεν βρεθεί άκρη με όλη αυτή την κατάσταση, ζητάμε βοήθεια από ειδικό. Ξέρω, been there, done that. Oh, yes. Και καλό είναι να μην τρώνε και μόνα τα παιδιά. Να υπάρχει επίβλεψη για να δούμε και την ποσότητα. Καλό είναι να τρώνε τα παιδιά σε ένα οικογενειακό τραπέζι. Και αν όχι και με τους 2 τους γονείς, έστω με τον έναν τον γονέα. Γιατί έτσι αναπτύσσονται κυρίως οι επικοινωνιακές τους δεξιότητες. Ανταλλάσσουν απόψεις, πώς πήγε η μέρα στο σχολείο, είχαμε ευχάριστες ή δυσάρεστες καταστάσεις, μοιράζονται γεύσεις, γνώσεις, εμπειρίες. Κυρία Μενεγάκη. Μην το πάρεις αυτό! Μην το πάρεις αυτό! Εντάξει, βρισιά δεν είναι. Έλεγα λοιπόν. Γνωρίζουν νέες γεύσεις, δοκιμάζουν από το πιάτο της μαμάς, του μπαμπά, αν και συνήθως προτιμούμε να έχουμε το ίδιο φαγητό σε όλο το τραπέζι. Και αποκτούν τρόπους και σεβασμό για το πώς φερόμαστε σε ένα τραπέζι. Σε αντίθεση με τα παιδιά τα οποία τρώνε μπροστά στην τηλεόραση, δεν μπορούν να ξέρουν ούτε το πόσο, ούτε το τι τρώνε. Άρα δεν ισχύει αυτό που λένε ότι τα παιδιά έχουν αίσθηκτο για το τι ποσότητα που μπορούν να φάνε. Να σου πω κάτι, οι απόψεις διείστανται, γιατί ναι, τα παιδιά πρέπει να σεβόμαστε τον κορεσμό των παιδιών και όταν ένα παιδί μου λέει «Μαμά, χόρτασα» και ας μην έχει φάει πολύ, απομακρύνουμε το φαγητό και το προσφέρουμε μετά από λίγη ώρα, εάν δεν έχει φάει πολύ και όχι στο 2ωρο που θα κάναμε αν είχε καταναλώσει τη σωστή ποσότητα που θεωρούμε εμείς. Από εκεί και πέρα, ένα παιδί όμως μπορεί να σταματήσει να τρώει γιατί μπορεί να έχει υπάρξει κάποιο ερέθισμα γύρω του. Μπορεί να έχει ακούσει έναν ήχο, να έχει στο μυαλό του να πάει στο παιχνίδι, να θέλει να δει το παιδικό του, να έχει κουραστεί να κάθεται στην καρέκλα του. Οπότε, ναι, σεβόμαστε την άποψη του παιδιού, αλλά πάντα έχουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας ότι προσπαθούμε λίγο να ελέγξουμε το τι ποσότητα του δίνουμε. Άρα, όσο από τα πιάτα, διαφορετικές ποσότητες. Άστα τα Ιωάννα, θέλω να μου πεις λιγάκι για τα δικά σου παιδικά χρόνια. Τι έγινε? Δύσκολα τα παιδιά μου παιδικά χρόνια. Στη Λοζάνη.
Κοίταξε, εγώ έχω περάσει από όλο το φάσμα των διατροφικών διαταραχών μικρή. Δηλαδή, Διατροφικών διαταραχών μου είπες. Διαταραχών. Ναι. Σε μια περίοδο που τότε δεν τα συζητούσαμε, τα πολύ λέγαμε. Τέλος πάντων, υπήρχε μια δυσκολία σε όλη αυτή την κατάσταση. Και ήθελε θεραπεία και φαρμακευτική και ψυχιατρική και με διατροφολόγο, ήθελε όλο. Ναι, αλλά τα κατάφερες. Ναι, είναι δύσκολο κομμάτι. Ήταν δύσκολο. Φαντάζομαι πέρασαν αρκετά χρόνια. Ναι. Θεωρείς από πού ξεκίνησε όλο αυτό, υπήρξε κάποιο γεγονός που σε στιγμάτισε, ήταν θέμα της οικογένειας που δεν ήξερε το πώς να σε βοηθήσει διατροφικά, τι σε ζόρισε? Ήταν όλα αυτά μαζί. Ήταν δύσκολα, ήταν πολύ δύσκολα. Ήταν δύσκολα τα χρόνια. Και για να το λες έτσι και για να το θυμάσαι, πάει να πει ότι είναι σε ηλικία που το θυμάσαι. Ήταν πολύ παλιά, ήταν τύπου γυμνάσιο. Αλλά μου τράβηξε μέχρι τα φοιτητικά μου. Αυτό όλο το γεγονός, πέρα από το ότι σε ζόρισε εσένα προσωπικά σαν άνθρωπο και στην ψυχολογία σου με τα υπερφαγικά επεισόδια, υπήρξαν στιγμές που δέχτηκες και bullying για αυτή την κατάσταση? Νομίζω ότι κάπως έτσι ξεκινάει από ένα δύσκολο οικογενειακό περιβάλλον. Ίσως το bullying να παίζει κάποιο ρόλο. Σε μένα έπαιξε και δεν έπαιξε. Νομίζω ότι το δύσκολο οικογενειακό περιβάλλον είναι αυτό που νομίζω ότι πυροδοτεί μια κατάσταση και ένα γεγονός. Σε μένα τέλος πάντων υπήρξε ένα γεγονός, υπήρχε και ένα background δύσκολο και τα δύο συνετέλεσαν στο να μου παρουσιαστεί αυτό το πρόβλημα, το οποίο δεν ήξεραν πώς να το διαχειριστούν. Υπήρχε και αυτό το ότι να μην μιλήσουμε γι' αυτό. Υπήρχε φόβος το ότι δεν ήταν τόσο τα πράγματα. Και τέλος πάντων άργησα να βρω το τι μου συμβαίνει. Μου πήγε πολύ δύσκολα στο Λύκειο, μου κατέστρεψε τις Πανελλήνιες και τέλος πάντων μου πήγε πολύ δύσκολα. Άργησα να βρω τα πατήματά μου και τελικά τα βρήκα με στήριξη απ' έξω. Δηλαδή να είναι καλά οι άνθρωποι που με βοήθησαν στην πορεία απ' έξω. Φοβόσουν στα παιδάκια σου μη δημιουργηθεί κάτι αντίστοιχο? Εννοείται και το φοβάμαι και τώρα. Και είναι αυτό που λέμε ότι τα λάθη των γονιών μας να μην τα κάνουμε εμείς. Και δεν είναι ακριβώς λάθη, είναι ότι δεν είχαν τις γνώσεις οι άνθρωποι τότε. Ναι, τώρα και τα μέσα είναι πολλά και οι γνώσεις είναι διαφορετικές και έχει εξελιχθεί η επιστήμη και η τεχνολογία, οπότε νομίζω ότι... Δεν ήταν νομίζω ότι ένα θέμα διατροφής, ήταν καθαρά ψυχολογικό. Ναι, δεν ήταν ότι έκαναν κάποιο λάθος διατροφή μου, που έκαναν, αλλά ήταν ψυχολογικό. Και νομίζω ότι υπάρχουν πολλά παιδιά που βιώνουν το ίδιο και δεν μιλάνε γι' αυτό. Από την εμπειρία μου θα σου πω και από τα περιστατικά που έχω μέσα στο γραφείο μου καθημερινά, έχουν ανέβει πάρα πολύ τα ποσοστά και για υπερφαγικά επεισόδια και για επεισόδια με διατροφικές διαταραχές που βασίζονται σε ψυχολογικούς παράγοντες. Συνεργάζομαι πολύ με ψυχολόγους, με ψυχιάτρους, με παιδοψυχολόγους, οι οποίοι μας βοηθούν σε αυτό το κομμάτι. Και ναι, δεν είναι ταμπού αυτό. Ίσα-ίσα θα σου πω ότι τα παιδάκια όταν έρχονται και κατανοούμε πως υπάρχει μια διατροφική διαταραχή και ξεκινάμε να τους λέω πως καλό θα είναι να συμβουλευτούμε και έναν ψυχολόγο ή παιδοψυχολόγο ανάλογα την ηλικία, μου λένε πως ναι, το έχω σκεφτεί και εγώ αυτό το πράγμα. Άρα νομίζω πως έχουμε κάνει πολύ μεγάλα βήματα. Από τη δική μου εμπειρία νομίζω ότι ο ψυχίατρος είναι το πρώτο βήμα και όχι ο ψυχολόγος. Και εγώ είμαι υπέρ των ψυχιάτρων και όχι των ψυχολόγων. Βέβαια, είναι να βρεις και το... Όλοι χρειαζόμαστε. Θέλει φαρμακευτική αγωγή στο συγκεκριμένο. Όχι μόνο αυτό. Ακόμα και να μην υπάρχει κάποιο διατροφικό πρόβλημα, κάποιο υπερφαγικό, κάποια διατροφική διαταραχή, θεωρώ πως όλοι χρειαζόμαστε μια ψυχοθεραπεία. Είναι αυτό που θα μας κάνει καλό. Αυτό είναι το δώρο που έχω κάνει στον εαυτό μου τα τελευταίο 1 χρόνο. Εξάμηνο. Είναι το... εντάξει. Το μεγάλο δώρο. Εξομολογήσεις. Το μεγάλο δώρο. Χάρηκα πάρα πολύ. Και εγώ χάρηκα που ήρθες. Αλήθεια πάρα πολύ. Θα σε περιμένω ξανά. Δεν ξέρω πώς έχω πει. Έχω πει. Πρώτη φορά λέω τα για μένα. Πάρα πολύ χάρηκα. Χαίρομαι πολύ που ανοίχτηκες. Ναι, ναι. Το έχω αυτό, να ξέρεις. Όταν έρχεται ο κόσμος εδώ πέρα για τη διατροφή, έτσι μιλάμε πάρα πολύ για όλα αυτά. Γιατί όταν έρχεσαι σε μένα, δεν θέλω σαν πελάτη, σαν διαιτώμενος, σαν άνθρωπος, δεν θέλω να νιώθεις ότι έρχεσαι σαν ένας ξένος και θες να μου μιλήσεις. Θέλω να νιώθεις και να έρχεσαι κοντά σε μένα, ότι μπορώ να σε βοηθήσω. Όλοι είμαστε σε αυτή τη θέση για κάποιο λόγο. Αλλά κάποιοι από εμάς το βλέπουμε λίγο πιο βαθιά και θέλουμε να βοηθήσουμε τον άλλον λίγο περισσότερο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κορίτσια, Αγγέλικα. Οπωσδήποτε. Αγγέλικα, δαγκωτό. Τώρα που πλησιάζουν οι εκλογές. Φιλιά. Ευχαριστώ.